Καλημέρα σας αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Λέω καλημέρα σήμερα, διότι θα αρχίσω από το πρωί τη διαδικασία για να κάνω τις βιαστές τις ντομάτες. Έχει πολλές ντομάτες, μου περίσσεψε έναν κιλό από φίλους που μου έχουν φέρει και θα τις κάνω βιαστές ντομάτες. Ήδη έχω αποξηράνει κάποιες. Καλοκαιράκι, Ιούλιος, αλλά τη διαδικασία, Μιχάλη, πρέπει να την αρχίζουμε πρωί για να έχει την ευκαιρία η ντομάτα στο δυνατόν ήλιο να αρχίσει να στεγνώνει. Κάθε βράδυ ούτε βροχή να φάει ούτε υγρασία. Εμένα μέσα σε 3 μέρες έχουν αποξηραθεί, αλλά πρέπει να μην αφυδατωθούν τελείως. Να έχουν σε μία υγρασία. Τούτες, μια ελαστικότητα, μια υγρασία. Τούτες, Μιχάλη, λίγες που μου μένουν. Φίλες μου, δεν πετάμε τα υλικά, δεν πετάμε τις ντομάτες. Μας επερίσσεψα. Αν τις βάλουμε στο ψυγείο μπορεί να μας λιώσουν. Ενώ με την αποξήραση θα τις χρησιμοποιήσουμε στις πίτσες μας και ό,τι άλλο φαγητό θέλουμε. Λίγες τις αποξηραίνω, θα τις βάλω σε σακουλάκι. Ένα πολύνουν σιγά σιγά και πάνε στο ψυγείο. Αλλά μπορούν να μπουν και σε βαζάκι. Τούτες θα τις βάλω και σε βαζάκι μαζί με ελαιόλαδο. Τούτα θέλουν ψυγείο. Θα διατηρηθούν σε ένα σκοτεινό και δροσερό μέρος. Και τις χρησιμοποιούμε στις σαλάτες μας και όπου άλλο θέλουμε. Η διαδικασία είναι απλή. Τώρα εγώ έχω 1 κιλό. Καλύτερα είναι αυτές οι μακρουλές. Εμείς τις λέμε φινικωτές που μοιάζουν στα φινίκι. Οι ντομάτες, διότι είναι λιγότερο σαρκώδεις και ζουμερές. Και τις στεγνώνουν εύκολα. Αλλά και τις στρογγυλές τούτες μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε. Έχω φτιάξει και τις μακρουλές τούτες αλλά και στρογγυλές. Η διαδικασία είναι απλή, φίλες μου. Ένα μαχαιράκι, τις κόβουμε, φεύγουμε τούτον το... Που ήταν το κοτσάνι. Που ήταν το κοτσάνι, μπράβο. Και εξαρτάται, μπορούμε να τις βάλουμε στα 3. Και μπαίνουν στο ταψί μου. Φίλες μου, να χρησιμοποιήσω το ταψί που είχα τις προηγούμενες που είναι αλατισμένο από κάτω. Κάτι άλλο. Χρησιμοποιώ μεταλλικό ταψί. Είναι σημαντικό να χτυπάω ο ήλιος πάνω και επειδή ζεσταίνεται εύκολα, είναι σημαντικό τούτο. Μην μεταφέρεται η θερμοκρασία ακριβώς παντού σε όλο το μεταλλικό μέρος του ταψού και έτσι ζεσταίνεται και από κάτω η ντομάτα. Μπράβο. Και τα άλλα που αποξηραίνουμε, προτιμούμε έχω ακριβώς, έχω μεγάλους δίσκους και τους χρησιμοποιώ. Έχω αποξηραμένα σίκα, μπορείτε να τα δείτε. Έχω πολλά αποξηραμένα διάφορες συνταγές, μπορεί να τις δείτε, φίλες μου. Είδαν και πολλά άλλα. Άγρια κορόμιλα. Σημαντικό φυσικά είναι πάντοτε να παίρνουμε γερά φρούτα. Ακριβώς. Πάντα λέω το και τονίζω το. Είναι σημαντικό. Βλέπετε, οι ντοματίτσες τούτες μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν και για σαλάτα. Τούτη, βλέπετε, είναι πιο ζουμερή. Ναι, η στρογγυλή είναι πιο ζουμερή. Και σαρκώδης. Προτιμούμε τούτες τις φινικωτές, ας πούμε. Έτσι τις λέμε. Τες οβάλ. Αν μαλακώσουν λίγο, μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Αρκεί να μην είναι χαλασμένες. Ακριβώς. Και θα σαλατίσεις τώρα για από πάνω. Ναι, εδώ έχω 1 κιλό ντομάτες και έχω και 2 κουταλιές άλας. Δεν έχει σημασία. Ή χοντρών ή λεπτών άλας φτάνει να λατιστούν. Όχι να γίνουν λίσσα βέβαια, αλλά να λατιστεί από πάνω. Τώρα με το ζεστό ήλιο, 3 ημέρες. Το πολύ. Είναι Ιούλιος τώρα. Ιούλιος. Σήμερα είναι της Αγίας Παρασκευής, είναι τα γενέθλια 26 του Ιούλη, είναι τα γενέθλια του μεγάλου μου γιου. Του Αντώνη. Ναι. Και ετοιμαζόμαστε να πάμε και εκκλησία. Αφαιρούμε το τούτο. Έτσι και ήμουν και ομορφές, αλλά βιαζόμαστε τώρα. οι δουλειές μας πρέπει να είναι καλές. Όσον και να βιαζόμαστε, μην θέλαμε τις βάλουμε άλλες πιο. Δεν θέλουμε να είναι η μια πάνω στην άλλη. Άμα μπουν στον ήλιο να αρχίσουν να μικραίνουν. Πάμε στον ήλιο. Όχι, αλάτι. Αλάτι, εδώ δάμε το αλάτι. Τούτες, φίλες μου, είναι περίπου 800 γραμμάρια. Άφηκα τις 2 πίσω, θα τις σαλατίσω. Ραντίζοντες βασικά. Ραντίζοντες με το αλάτι. Περίπου μια κουταλιά φαντάζομαι θα πάρεις. Να τις ραντίσουμε να πιάσουν παντού. Να μην γίνουν πολύ αλμυρές. Ναι, χρειάστηκε μια κουταλιά. Περίπου. Μια χαρά. Να λατιστούν και από τις 2 πλευρές. Από κάτω έχει το ταψί μου. Μπορείτε, φίλες μου, πριν να τις βάλετε, να βάλετε λίγο αλάτι από κάτω. Εμένα είχε. Γι' αυτό δεν έβαλα. Να καθίσουν πάνω στο αλατισμένο ταψί. Ακριβώς. Και να αλατιστούν και από πάνω. Ακριβώς. Και θα πάνε έτσι. Το κομμένο μέρος να βλέπει τον ήλιο. Ναι, σημαντικό. Θα κάτσει
η εξωτερική πλευρά από κάτω. Ναι. Πήρε μια κουταλιά 20 γραμμάρια για τα 800 Γραμμάρια ντομάτες. Πάμε Μιχάλη. Άντε φίλες μου, στέγνομα, να κάνουμε ηλιοθεραπεία σήμερα. Μάλιστα. Έτοιμες για ηλιοθεραπεία, αλλά είπαμε, πρέπει πρωί. Να αρχίζει η διαδικασία το πρωινό για να έχουν μπροστά τους όλη την ημέρα να ηλιαστούν καλά. Ακριβώς. Ωραία. Ας δούμε φίλες μου και έχει έντομα ενοχλητικά, μπορούμε να βάλουμε ένα ντούλιν από πάνω. Είναι μάλλον δυσπεσμένος. Φίλοι και φίλες, αυτές είναι οι ντομάτες μας μετά από μόνο 6 ώρες στον ήλιο. Έχουν ήδη χάσει πάρα πολλά υγρά. Όπως υπολογίζουμε, σε 3 μέρες στον ήλιο θα είναι έτοιμες. Όπως είπαμε, κάθε βράδυ θα τις παίρνουμε μέσα για να μην δεχτούν υγρασία. Φίλοι και φίλες, μετά από 1,5 μέρα μόνο στον ήλιο, οι ντομάτες μας πλησιάζουν στο τέλος. Έλα Λίζα, δεν πες να δούμε. Ναι, να το βάλουμε ακόμα λίγο και αύριο λίγη ώρα. Και αύριο ή μέχρι το απόγευμα αργά να τελειώσουν. 2 μέρες μόνο. Να δούμε Μιχάλη μου τώρα που ευραστές, δεν μπορεί να καταλάβεις. Θα δειλινώσει και φύγει ο ήλιος. Νομίζω προς το τέλος. 2 μέρες είναι έτοιμες. Έχουν λίγη υγρασία τούτες κάτω. Να δούμε ως το τέλος της ημέρας, Μιχάλη. Στη δεύτερη μέρα μετά το μεσημέρι. Ακριβώς. Δηλαδή 1,5 μέρα και κάτι μόνο. Φίλες και φίλοι μου, δέστε τις γιαστές μου τις ντομάτες. Τις άφησα 2 μέρες στον καυτόν ήλιο. Τις έβαλα και σήμερα τρίτη μέρα για 1-2 ώρες. Αλλά τις είδα ότι ήταν τελειωμένες. Έτσι τώρα. Για να δούμε, πρέπει να είναι ελαστικές, πόσο πρέπει. Να έχουν μια ελαστικότητα. Βλέπεις Μιχάλη. Να δω. Να το δεις. Αλλά να είναι στεγνές. Μάλιστα, να έχουν αποξηραθεί αλλά να λυγίζουν, να μπορείς να τις λυγίσεις. Ακριβώς. Να μην αφυδατωθούν τελείως. Μάλιστα. Τώρα θα τις ραντίσεις για να φύγουν τυχώς σκόνες. Ναι, ελαφρά. Δεν θα χάσουν το αλάτι τους διότι έχουν απορροφήσει αρκετό αλάτι. Και να τις. Δεν τα ωραίες που γίνηκαν Μιχαλή. Και πού θα τις αποθηκεύσεις τούτες? Τώρα προς το παρό θα τις αφήσω να μου στεχνώσουν. Στη σκιά. Στη σκιά να στεχνώσουν. Τέλειωσε η διαδικασία της αποξήρασης και θα στεχνώσουν στη σκιά. Θα δείτε στη συνέχεια. Έλα Μιχαλή, να βγω πάνω. Ναι. Έλα. Φίλες μου, έχω βάλει μια μπετσέτα χαρτί κουζίνας και να τις βάλω πάνω να στεχνώσουν. Θα τις βάλω εδώ. Έκανα με λίγη ποσότητα. Ήταν 800 γραμμάρια. Τι έγινε. 800 γραμμάρια αυτές οι ντομάτες έμειναν φίλες μου. Θα βάλω ακόμα ένα χαρτί από πάνω για να μου στεχνώσουν. Για να απορροφήσουν αρκετή υγρασία. Και με τη ζέστη του Ιούλη δεν θέλουν και πολλά. Και να δείτε πώς θα τις διατηρήσω μέσα σε λάδι. Σε αποστηρωμένο βάζο. Αποστηρωμένο βαζάκι. Έχω βάλει ήδη το αρωματικό μου. Θα βάλω και ρίγανη Μιχαλή και λαδάκι. Τούτες θα είναι εκτός ψυγείου. Και οι άλλες μου έχω δει στο ψυγείο. Το βάζο τούτο το αποστήρανε στον ήλιο. Ναι, μαζί με τις γιαστές. Και βάλα και τούτο. Επειδή είχε αρκετόν ήλιο, καυτόν ήλιο. Έψινε να βγά ο ήλιος όπως λένε. Ναι. Σημαίνει μερικές ώρες έτσι στον καυτόν ήλιο να αποστηρωθεί. Αποστηρώθηκε, αλλά τις πιο πολλές φορές το βάζω στο φούρνο στους 100 βαθμούς για 10 λεπτά. Είναι έτοιμα μαζί με τα καπάκια. Μεταλλικά καπάκια εννοείται. Μεταλλικά βέβαια, Μιχάλη μου, και γυαλί. Θα στεγνώσουν. Θα περιμένουμε λίγο δηλαδή. Ναι. Καμιά ώρα. Ένα θέλουσι, 1-2 ώρες να μου στεχνώσουν, να μην είναι βρεγμένες. Φίλες και φίλοι μου, έχουν στεχνώσει οι λιαστές μου οι ντομάτες. Μετά από το γρήγορο ξέπλυμα. Την αλμύρα τους την έχουν. Τώρα θα βάλω λίγη ριγανίτσα. Μέσα στο αποστηρωμένο βάζο. Και θα βάλω τις λιαστές μου ντομάτες μέσα. Έχω βάλει εδώ μια κουταλιά ρίγανη. Μπορείτε να βάλετε σκόρδο, ό,τι σας αρέσει. Αυτά θα τα αποθηκεύσεις στο ελαιόλαδο. Ναι. Και θα μπαίνουν στις σαλάτες μας. Μπορεί και σαν ορεκτικό να το βάλεις σε ένα πιατάκι, αφού έχει τα αρώματα του τούτα τα ωραία.
Άρα αυτό δεν χρειάζεται ψυγείο. Δεν χρειάζεται ψυγείο, διότι το συντηρητικό του είναι το λάδι. Μάλιστα. Με τη ρίγανη μέσα, μια κουταλιά και ένα φιλεράκι δάφνης. Αλατισμένο νένι και το βάζω το λαδάκι του να το καλύψει. Τα ωραία που γίνεται. Καλύφκεται, φίλες μου. Κάλυψες τες. Ναι, το κλείνουμε και αυτές είναι που θα τις βάλω στο ψυγείο μέσα σε σακουλάκι με τζιπ και αυτές θα τις διατηρήσω εκτός του ψυγείου. Τώρα το καλοκαίρι που έχει καυτόν ήλιον και μπόλικες ντομάτες, κάντε και εσείς φίλοι και φίλες λιαστές ντομάτες και αποθηκεύστε τες σε γυάλινα βάζα με ελαιόλαδον εκτός ψυγείου ή σε πλαστικά σακουλάκια εντός ψυγείου για να τις έχετε ολόχρονα σε κάθε περίσταση. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεό μας. Να είστε όλοι καλά. Ποιος ο μαύρος είναι πολύ το χάλι του. Ναι, βέβαια, κι ας τους λαλεί τι και κάνει, σε παρακαλώ. Μάζεψε τους λαλεί. Είναι η οικογένεια.